βρω τα μπάσταρδα, θα τα βρω, τορκίζομαι! You motherfucker, I hope your mom gets AIDS, bastard kid! You son of a bitch! Πάμε τώρα βιντεάκι. Γράφει. Ναι, γράφει! Την πουτάνα! Θα τους βρω! Θα μετανιώσουνε! Πού είμαι! Πού είμαι! Θα τους τσεκουριάσω τους πούστιδες! Τα πάω και θα τους κάνω ενέντρα και θα τους γαμίσω! Βγήκανε, θα τους γαμίσω! Θα τους γαμίσω! Έλα που είμαι αναμένος να την πληρώσεις εσύ! Έλα μπάσταρδο! Τουλάχιστον τα ζώα μου αφήσαν τα πράγματα γάμω τη μανάρα τους!